Έλα μαζί μου στην καλύτερη παραλία της Κρήτης. Και μείνε μέχρι το τέλος γιατί έρχεται δυνατή ανάβαση. Μιλάω φυσικά για το Κεδρόδος που βρίσκεται μία μισή ώρα περίπου από τα Χανιά. Μια ανοργάνωτη παραλία, ωστόσο με κρυστάλλινα και πεντακάθαρα νερά. Που τέτοιο χρώμα δεν βρίσκεις πουθενά. Όπως και ρόζα άμμο. Ναι, ρόζα άμμο. Καλά άκουσες. Ωστόσο για να φτάσει στην παραλία απαιτείται 15 λεπτά περίπου κατάβαση. Σε λίγο κατσάβραχα, αλλά παλεύεται ακόμα και με παντόφλες. Εδώ βλέπουμε κάτι aesthetic πλάνα. Εδώ το παίζω λίγο ανεμελιά, λίγο ότι παίζω σε ταινία. Ούτε εγώ ξέρω. Λίγα ακόμα aesthetic πλάνα. Το ηλιοβασίλεμα. Αλήθεια ήταν απίστευτο και πήγαμε στην καλύτερη ώρα που μπορεί να υπάρξει. Μια cute γατούλα που βλέπουμε εδώ. Και κάπου εδώ ξεκινάει και η ανάβαση. Γι' αυτό και θα σταματήσω για να απολαύσω αυτό το θέμα. Πάμε, μάμη. Πού πας? Πάμε, μάμη. Μαμασίτα. Πέθανα. Τραβάω μέσα σε όλα. Τραβάω την τυράνια μου. Oh my god. Αλληλούια. Αλληλούια. Και τελικά σαν το συναίσθημα το φτάνει στο αμάξι έχει? Δεν έχει. Ευχαριστώ για το χρόνο. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.